Πήρε τη γιαγιά της τηλέφωνο ο πρώην επειδή είδε ένα story. Καλησπέρα! Γεια σας! Πάντα με συμπαρουσιαστή Γιώργο Καρά. Για κάποιο λόγο μου ήρθε να ρωτήσω. Κατευθείαν μπαίνω σε πιστό. Θα ήθελα να μου περιγράψεις πρώτα απ' όλα το τελευταίο σου τρίμηνο με μία λέξη. Ανάμεικτα τα συναισθήματα. Να σου πω το τελευταίο μήνα. Ναι. Τέλειος. Άρα υπάρχει πρόβλημα στους προηγούμενους δύο. Από ό,τι φαίνεται. Ο Ιούλιος τι είχε? Ο Ιούλιος ήταν πολύ μονότονος. Ωραία, ο Ιούνιος, θα το πάμε σιγά σιγά. Το πάμε πολύ πίσω. Ωραία, πιο πριν. Πιο πριν. Κοίτα, όλος ο χειμώνας κύλησε ήρεμα, μονότονα. Η προηγούμενη ήταν. Τέντα. Πριν φτάσουμε στους μήνες τέτα, κάνε κανένα intro. Τι intro θέλεις? Το intro που πρέπει να κάνεις κάθε τέτοιο. Είπα, φωναχτά καλησπέρα. Τι πρέπει να. Εντάξει, προχώρα. Και μετά από ένα τσακωμό που είχαμε τον φίλο και βιντεογράφο από τον Γενάρη και μετά είμαστε ήρεμοι, από τον Γενάρη και πριν τι συνέβη? Τώρα έχει μπλεχτεί κάπως στο timeline Ναι, δεν περίεργα. ξέρω, προσπαθεί να με μπερδέψει. Τις κάναμε. Πολύ τσακωμή. Φέραμε την κοκό και θα παίξουμε πλay ιστορίες. Ναι. Δεν ξέρω αν ξέρετε, που λέμε το τέλος και σιγά σιγά εμείς βρίσκουμε. Και εσείς στα σχόλια θα μας πείτε τι έγινε. γίνεται. Ωραία, πάμε λίγο πριν καταλήξουμε στους τσακωμούς. Από πού ξεκινάει? Ξεκινάει 8 χρόνια πίσω. Λοιπόν, δεν γνωριζόμασταν, δεν ήταν από το φιλικό περιβάλλον, δεν ήταν κάτι. Ή τουλάχιστον έτσι νόμιζα εγώ. Λοιπόν, εκείνος με ήξερε, εγώ δεν τον ήξερα. Σε ήξερε. Τέλος πάντων, συνέχισε. Έχω ήδη δύο απορίες, αλλά μπορεί να μου τις λύσει στην πορεία, ρε παιδί μου. Έπαιζα βόλεϊ εγώ. Με είχε δει, εγώ βόλεϊ και ένας μπάσκετ. Παίζει ρόλο ότι αυτό έπαιζε μπάσκετ. Ήσασταν στο ίδιο γήπεδο. Ναι. Οκ. Και ρωτάει κάποιον που δεν ξέρω ποιον, ποια είμαι, μαθαίνει όνομα, με ψάχνει. Αλλά με είχε, δεν ξέρω πώς. Οκ, άρα ακολουθιέστε ήδη στα social χωρίς να το γνωρίζετε. Ναι. Τώρα λέμε 8 χρόνια Πριν. πίσω. Τότε εκείνος είχε βγει από μια σχέση. Εγώ ήμουνα με ένα παιδί ήδη 1 χρόνο, άρα δεν κάνει κίνηση, δεν μου στέλνει. Περνάει ένα διάστημα, χωρίζω εγώ, το καταλαβαίνει γιατί σταματάω να ανεβάζω πράγματα με τον άλλον και μου στέλνει. Ο άλλος έκανε το ζέσταμά του όλο αυτόν τον καιρό. Ωραία, χωρίζεις. Δεν ανεβάζεις πια couple goals, hashtag with my life, with my everything, with my bear. Δεν απάνταγα για κάνα χρόνο. Δεν απάντηγες και σου έστελνε καλημέρα. Τι κάνεις, καλημέρα. Όντως. Ναι. Από τη μία περίεργο. Το τρίτο επεισόδιο που επιμένω νικά. Συγγνώμη, ρε παιδί μου. Οπότε είμαι ο Τάδε και σου στέλνω καλημέρα, δεν απαντάς. Καλημέρα, δεν απαντάς. Εσύ επίσης, παρένθεση, τον βλέπεις εκεί που παίζει μπάσκετ? Όχι. Ωραία, από κοντά δεν τον έχουμε δει ακόμα. Και στα μηνύματα η φάση είναι καλημέρα, δεν απαντάω. Τι κάνεις, δεν απαντάω. Έστελνε τα ίδια. Σε κάποια φάση σου σε ρώτησε γιατί δεν απαντάς, κάτι. Από ό,τι θυμάμαι, όχι. Οκ, ωραία. Και κάποια στιγμή το απαντάς, για ποιο λόγο? Μετά Με κούρασε από το. Ήθελα να τον βρίσω. απαντάω σε κάποια φάση, μετά ξανασπάμε. Δεν βαριόμουν να απαντήσω ή οτιδήποτε. Μιλάτε τύπου για πόσο καιρό? 1-2 μέρες, μετά το κόβα, μετά ξανάστελε, μετά κάπως έτσι πήγαινε. Και τέλος πάντων μου λέει να βγούμε. Εφόσον μιλάγαμε ένα αρκετό διάστημα. Εντάξει, λέω πάμε για καφέ. Μιλάμε, κυλάει ωραία κουβέντα, έχουμε κοινά ενδιαφέροντα, έχουμε προπονήσει τον αθλητισμό, όλα αυτά. Τέλος πάντων, μετά ήμασταν κοντά στο σπίτι. Μου λέει μετά θα σε γυρίσω εγώ. Όχι, του λέω δεν χρειάζεται. Όχι, θα σε γυρίσω εγώ. Του λέω καλά. Τέλος πάντων με γυρνάει σπίτι, με φυλάει και μετά μου λέει θέλω να είμαστε μαζί. Πρώτο ραντεβού. Μπουμ! Θέλω να είμαστε μαζί. Ο τύπος έχει κάνει ένα τρελό κύμα θαλάσσης από το σου στέλνω, σε Μπορεί να ακολουθάω είναι ήδη. τυφλά, μπορεί να είναι και παράφορα και έντονα. Παράφορα σίγουρα. Και τι απαντάς? Και τι απαντάς? Λέω ναι, να το δούμε. Άλλη χαζή από εδώ. Οπότε τα φτιάχνεις από το ραντεβού. Μπράβο. Και πώς πάει αυτό? Λοιπόν, μετά μου λέει ξαναβρεθούμε την επόμενη μέρα. Τώρα έχουμε μπει σε σχέση, κανονικά δεν έχει. Ναι. Ξαναβρισκόμαστε, όλα καλά. Θα εξηγείς μία μέρα μέχρι να φτάσει το χρόνια. Δευτέρα, 23 Νοεμβρίου. Βγαίνουμε, κυλάει πολύ ωραία, μια χαρά. Όλο το διάστημα, μέχρι το πρώτο τρίμηνο, μια χαρά. Και το καλοκαίρι αρχίσαμε να συζητάμε να πάμε διακοπές. Ξεκίνησαν τα προβλήματα τον πρώτο χρόνο. Πρώτους μήνες. Ούτε δωρεάν συνδρομή στο Netflix δεν είναι 3 μήνες, αδερφέ. Κοίτα μου κάνει, εγώ θα πάω στους γονείς μου. Εάν πει έλα στους γονείς μου στο χωριό. Το Πήγες. Μετά όμως, όταν φτάνει η στιγμή να πάω, μου κάνει. Δεν είμαι πολύ καλά ψυχολογικά, θα μιλήσουμε. Να μην πολύ στέλνει, λίγο αδιάφορος, λίγο. Τα είχατε ένα χρόνο περίπου. 3 μήνες είπα. Σε 3 μήνες, ωραία. Τι είναι θα μιλήσουμε? Για να το κανονίσουμε το πότε θα πάω. Εκτός από αυτό μιλούσατε, βγαίνατε. Είχε πάει ήδη εκεί, δεν μιλάγαμε. Μιλάγαμε τα social. Παίρνω κι εγώ το κτέλ τότε, δεν είχα αμάξι, πάω. Με κάβλα.
Ένα λεπτάκι. Δεν μπορώ να καταλάβω το reverse psychology που έχει παίξει. Θέλω Λιμπέρι για να συνδέσουμε connect Ναι, απλά εδώ the dots. έχει γίνει τρομερό reverse γιατί ο τύπος από εκεί που της έστειλε ένα χρόνο και δεν απαντούσε, την έβαλε να πάρει κτέλ να πάει στο χωριό με τους γονείς, αδερφέ. Και χωρίς να τη βάλει. Τι game έχει παίξει ο τύπος. Πολύ καλός. Γελάει. Μπράβο εγώ. Λοιπόν, πάω, αγκαλιές, φιλιά, μου έλειψες. Περάσαμε πολύ καλά. Ήταν και γονείς στο σπίτι όμως. Ναι. Μπράβο εγώ. Λοιπόν, και περνάμε μια χαρά στις διακοπές, σαν να μην έχει γίνει τίποτα. Να μου λέει ότι απλά δεν είμαι εγώ καλά ψυχολογικά. Τελειώνουν οι διακοπές. Ναι, τελειώνουν οι διακοπές. Γυρνάμε Αθήνα. Ναι, γυρνάμε Αθήνα. Και εκεί έχει γενέθλια πρώην. Του. Ωραία, έχει γενέθλια πρώην. Οκ. Και τι σημαίνει αυτό. Εγώ έστειλα ένα χρόνια πολλά. Απλό. Εντάξει, ένα χρόνια πολλά είναι ανθρώπινο. Απάντησε πρώην. Ναι, ευχαριστώ. Τυπικό. Που μέχρι τότε υπήρχε αυτή η επικοινωνία, τίποτα άλλο. Τυπική εσύ, τυπικός αυτός. Ο Νιν έμαθε ότι έστειλε χρόνια πολλά στον πρώην. Βέβαια, αφού έψαξα το κινητό μου. Βλέπεις. Εκεί ήθελα να κατέβει. Πετάει βόμβες, δεν πετάει. Γιατί έφερε το κινητό σου. Και πώς το έμαθες. Κοιμόσουν εκεί πέρα το κινητό σου. Όχι, στο μπάνιο, εύκολο. Με κλείδωσε στο Καλά, μπάνιο. και- μαλάκες είστε, δεν ξέρετε. Βγαίνω εγώ, με μου τρέμω στο πάτωμα, δεν μιλάει. Μετά τράβηξε έτσι καμιά εβδομάδα. Τι έχεις και αυτά και γιατί στέλνεις στον τάδε χρόνια πολλά και γιατί μιλάς μαζί του. Τσακωνόμαστε και τον παίρνει τηλέφωνο. Ποιο. Τον πρώην. Γιατί βρίσκει το τηλέφωνο του στο κινητό μου. Ψύχρεμη την τρέση. Ωραία, και τι του λέει. Γιατί ενοχλείς τη εγώ. Από αυτή μου στείλε χρόνια πολλά. Ναι. Και τι είπε, ωραία. Τι είπε. Εκείνος ψύχρεμος, τίποτα λέει, δεν είπαμε κάτι, ένα χρόνια πολλά. Όπως είδες, ξέρω εγώ. Και μετά, από ό,τι έμαθα στην πορεία, ξανά παίρνει τηλέφωνα. Από το κινητό μου πλέον. Τον πρώην. Και άλλαζε τη φωνή, έλεγε έλα μωρό μου τι Καλά, έβλεπε κωδικούς. Συγγνώμη να σε ρωτήσω κάτι. Από αυτές τις πρώτες ενδείξεις, εσύ τι vibe έχεις πάρει. Με έκανε να πιστεύω ότι εγώ φταίω. Μιλάμε για έναν χειριστικό Γεια σας. άνθρωπο, ας πούμε. Εντάξει, Προχωράμε. προφανώς αυτό φαντάζομαι κάποια στιγμή αλλάζει. Γιατί για να είσαι μαζί του τόσο καιρό, αναγκαστικά κάποια στιγμή αλλάζει και κάπως έρχεται η τούμπα και τσουλάει το πράγμα φυσιολογικά. Μία καλά, 10 χάλια. Φεύγει ο πρώτος χρόνος. Ναι. Ο δεύτερος χρόνος. Το δεύτερο είχα 10 γκόμενες ταυτόχρονα. Πόσους? 10. Προλάβαινα. Ποιος είναι. Για να δείτε όταν λέτε ότι δεν έχω χρόνο, ότι προλαβαίνετε. Τον απατούσες. Όχι βέβαια, ποτέ. Άρα πώς είχες 10 γκόμενες. Έτσι έλεγε. Έχουμε μπει σε Matrix τώρα στο μυαλό του. Ότι είναι παρανοϊκός και λέει ότι έχεις 10 γκόμενους. Γιατί μπορεί να βλέπει ένα μήνυμα στο κινητό μου, όταν έχει γκόμενο, τελείως. Την Κοσμοτέ, ας πούμε. Θα μπορούσε. Μπορεί να είναι τέτοια, ρε. Γιατί χωρητικό Από... δεν Μπορεί να είναι από Ευρώπη και να το λένε ο Κοσμοτέ. Τζον Κοσμοτέ, ας Ο πούμε. μαμά, ξέρω εγώ. Ναι, ωραία. Εσύ τι κάνεις γι' αυτό, ποιος είναι η αντιδράση σου. Τι που σου λέω εγώ αυτός γιατί μιλάς με αυτόν και λες μα είναι ο φίλος μου από το τάδε. Όχι, θα του στείλω να ρωτήσω. Πω φίλε. Σε έβαλες στο τρυπάκι, δηλαδή κανονικότατο. Οι φίλες σου σε όλο αυτό τι λένε. Να φύγω. Ωραία, και τι τους Κάτι σε απαντάς. κράταγε εσένα τώρα. Ναι, όταν ήμασταν καλά, ήμασταν πολύ καλά. Μπράβο. Τοξικά πράγματα. Μηνύματα, έβλεπε τα πάντα κτλ. Εσύ μέσα σε όλο αυτό. Ωραία, λες πάμε και για τρίτο χρόνο. Νομίζω το αποδέχτηκες μετά από ένα σημείο, Εγώ έχω πει πολλές φορές χωρίζουμε, αλλά δεν μ' άφηνε. Δεν μ' άφηνε. Δεν μ' άφηνε. Δηλαδή. Τι σημαίνει δεν σε αφήνω. Κατέβα από κάτω, είμαι απ' έξω. Και εσύ γιατί δεν κατέβαινες. Γιατί έπαιρνε τη μάνα μου τηλέφωνο. Η μάνα σου δεν είχε να σου δώσει δύο ανάστροφες. Συγγνώμη. Συγγνώμη ρε παιδιά, ένα λεπτό. Άρα μιλάμε κανονικά σε μια απειλητική ατμόσφαιρα. Ναι. Προσπαθώ να κρατήσω και Εγώ ένα ακόμα όριο. όμως έχω την ελπίδα κάποια στιγμή ότι αλλάζει αυτό. Οπότε έχουμε φτάσει δεύτερο-τρίτο χρόνο. Παίρνει τη μάνα στο τηλέφωνο. Αν δεν κατέβει εγώ, θα γίνει χαμός. Τι της έλεγε. Και να χαίρεσαι την κόρη σου. Έχεις γενέθλια. Ναι. Και μιλάει με αυτόν και πάει από εδώ και πάει από εκεί και έχει και άλλους 10. Ο τύπος όχι έχει κάνει manipulate την κόρη. Ναι. Έχει κάνει και τη μάνα. Που πάει η μάνα μετά και της λέει καλά μωρή δεν τρέπεσαι. Η μάνα ποιο είναι το μέρος ήταν. Με το δικό μου. Η μάνα στο επόμενο επεισόδιο. Θα τη φωνάξω. Πάμε, προχωράμε από αυτό. Δεν χωρίζεται μετά τις πολλές φορές. Όχι. Προσπαθώ να βρω ένα χρόνο που ξέρεις να πεις. στον τέταρτο χρόνο κάπως. Να ρωτήσω κινείσαι κάτι, λίγο, συγγνώμη. Θεωρείς ότι για εσένα ήταν λίγο εθιστική αυτή η κατάσταση του Το ξύσι. πάει μια πολύ καλά, αλλά μετά μπουρδουκλωνόμαστε λίγο, αλλά μετά ξαναπάει πολύ γαμάτα. Πίστευα ότι κάποια στιγμή θα έρθει το πολύ καλά και θα μείνει. Είχε κάποια στοιχεία, ας πούμε, ο χαρακτήρας του ήταν πολύ αστείος, ήταν
Τι ήταν? Ήταν πάρα πολύ φροντιστικός. Σε απειλητικό επίπεδο, μάλλον ο τύπος. Και με ένα θέμα υγείας που υπάρχει, το χειριζόταν και αυτό καλά. Το χρησιμοποιούσε, μπράβο. Αποτέλεσμα, εγώ είμαι και μόνο εγώ μπορώ να σε βοηθήσω, κανείς άλλος. Το μπούσι, τι έχει κάνει. Παρ' όλα αυτά, στα ενδιαφέροντά σας και λοιπά, επειδή μου στο πώς αν βγαίνατε, αν κάνατε πράγματα μαζί, ταιριάζατε ή περνούσατε ωραία, ας πούμε. Τα πρώτα χρόνια ναι, είχαμε κοινά πράγματα να κάνουμε. Μετά από κάποιες παρέες, είχαμε μεγάλο κενό. Πώς σιγά σιγά δεν κάτι μέσα σου μεγαλώνεις, κάτι δεν... Τον 7ο. Τον 7ο. Ωραία, άρα έχουμε 4, 5, 6, 7. Σε άφησε να κολλήσεις COVID ή δεν το... Στο COVID ήμουν μέσα στο σπίτι, ήμασταν μαζί. Δεν υπήρχε φόβος. Μένατε μαζί. Το τελευταίο διάστημα. Ωραία, οπότε έχουμε 4ο, 5ο, 6ο χρόνο που όλα κυλάνε το ίδιο, όχι καλά. 6ο χρόνο μένετε μαζί και πάμε στον 7ο. Φεύγω για το 7. Την απιστία. Αυτό έχει παρατηρήσει αν έχει κάνει κάτι? Δηλαδή, στέλνει κανένα μήνυμα. Γιατί δεν γίνεται να είσαι μέσα σε αυτό το τρυπάκι και να μην ψάχνει και εσύ κινητά. Μία φορά έχω ψάξει κινητό και ήταν του πρώην που είχα στείλει τα χρόνια πολλά. Και λέω από εκεί πέρα δεν το ξανακάνω. Και δεν το έχω ξανάκανα. Απλά έχω μια εντύπωση ότι όταν είσαι μέσα σε κάτι τοξικό τόσο καιρό, μπαίνει και εσύ στο τρυπάκι μετά από ένα σημείο, ξέρει. Έτσι είσαι εσύ, θα το κάνω κι εγώ. Οπότε δεν έχει παρατηρήσει κάτι από αυτόν. Να μιλάει, να βγαίνει περίεργες ώρες, κάτι, να εξαφανίζεται. Να βγαίνει περίεργες ώρες και να εξαφανίζεται, ναι, πολλές φορές. Αλλά δεν έμπαινα στη διαδικασία να γίνω πιεστική. Γιατί ήταν και αυτό πολύ άνετο, οπότε δεν πίεζε. Απλά έπαιρνε τη μάνα σου τηλέφωνο. Οκ. Ωραία. Και φτάνει ο 7ος χρόνος. Ναι. Τι γίνεται εκεί πέρα και καταλαβαίνεις? Μαθαίνω πράγματα που δεν ήξερα όλα τα προηγούμενα χρόνια. Μαλάκα, ήταν ο Batman, γι' αυτό έλειπε. Ναι. Σε απατούσε? Όχι. Νομικά θέματα. Νομικά θέματα. Γενικά, όταν υπάρχουν αυτές οι καταστάσεις, επειδή είσαι πολύ μέσα, δεν καταλαβαίνεις τι γίνεται γύρω σου. Ναι, εσύ. Ωραία, λοιπόν, οπότε ξεκινάνε αυτά τα. Έχεις παρατηρήσει αυτά τα 5-6 υπόπτα πραγματάκια και λες τώρα τι κάνουμε. Δεν μιλάω στην αρχή, πάλι. Γιατί με έχει εχμάλωτη. Και λέει ναι! Ναι. Δεν λέει όχι όμως και δεν τρομάζω. Έρχεται ο 7ος χρόνος, ναι, δεν μιλά στην αρχή μετά. Ναι, μετά. Όσο περνάει το διάστημα και το κρατάω μέσα μου, αλλάζει η συμπεριφορά μου σιγά σιγά. Να αρχίσει να με ρωτάει τι έχεις. Και τέλος πάντων, μετά από ένα διάστημα του τα λέω. Τι του λες, ότι δεν νιώθω καλά και έχω βρει αυτά και αυτά? Ναι. Μου κάνει, ήταν και περίοδος γιορτών τότε. Μου κάνει, του λέω θέλω να τελειώσει εδώ. Εγώ είμαι εκτός. Και μου κάνει, όχι, μου λέει δεν θα φύγεις από το σπίτι, θα φύγω εγώ. Εσύ έχεις τα παιδιά. Ο εγωισμός του τον έκανε να της γράψει το σπίτι του. Φοβερό. Γι' αυτό είναι να μαλώσουμε καμιά φορά σοβαρά. Περνάνε οι γιορτές, ξαναγυρίζει. Και τέλος πάντων, μετά γύρισε, μου λέει ξανακάνω μια προσπάθεια. Άντε λέω να την κάνουμε. Αφού έχει τόσες καλές προδιαγραφές. Έτσι. Έχει δείξει τον χαρακτήρα του. Ναι. Λοιπόν, μετά κάτι πάλι γίνεται, στραβώνω εγώ. Κάτι του λέω- πυροβολάει κάποιον, κάτι τέτοιο γίνεται. Του λέω πάλι, χωρίζουμε. Θα φύγω. Όχι, δεν θα φύγεις. Τέλος πάντων, Θα φύγω, το έχω ξανακάνει. μου κάνει, όχι, μου λέει δεν θα φύγεις. Σου έχω ετοιμάσει μια έκπληξη. Ωχ, Θεέ μου. Είσαι κάτι σε άνθρωπο μέσα, όχι. Ωραία, για πάμε. Είχε σε ζωάκι. Σου έφερε σκύλο. Ο τύπος είναι η γέννα του χειριστικού, παιδιά, δεν υπάρχει ο τύπος. Το έχει κάνει, είναι Σκύλο και δαχτυλίδι. μέσο σκύλο. Και πρέπει να το ανοίξει. Για την επόμενη δοκιμασία πρέπει να ανοίξει το σκύλο. Τζίξο. Αγόρασε αυτό. Και εσύ τι κάνεις εκεί? Λοιπόν, τι κάνω εκεί. Μένω. Δεν φεύγω. Λάθος. Δεν περίμενε κανείς, θεωρώ. Οπότε λες τι ωραία, μου φέρε σκυλάκι και μου φέρε και δαχτυλίδι. Στο δαχτυλίδι κάνει κάποια πρόταση, φαντάζομαι. Δεν ήταν ακριβώς πρόταση να επισημοποιήσουμε αυτό που έχουμε. Θα με παντρευτείς. Δεν το προτείνω, το λέω. Είπε κάτι του στυλ, θα με παντρευτείς. Όχι. Όχι, απλά παρά αυτό. Του λέω, όχι, πάρτο. Το σκύλο το θέλουμε. 30% και τα 15.000 ευρώ. Ωραία, τέλος πάντων. Οπότε μένετε μαζί με το σκύλο. Ναι. Ωραία, μένει ακόμα ένας χρόνος που πρέπει να συμπληρώσουμε και πώς χωρίζουμε. Πάω σπίτι, μέναμε μαζί τότε. Τώρα σε ποιο χρόνο είμαστε, γιατί έχουμε κάνει πολλές αναδρομές. Όδο. Ακόμα δεν έχει έρθει το σκυλί. Όχι. Α, Είμαστε στα. Το σκυλί ήταν τρέιλερ. και κάτι. Όχι, Όχι, 6,5. 6,5 εκεί. Τα έχεις. Σε 7 είπε το σκυλί. Σε 7 έρθει. Ναι. Αυτά. Και γυρνάω, δεν ήταν σπίτι. Λέω ευκαιρία. Μαζεύω τα πράγματά μου, έφυγα.
Πώς τις έκοψε, Παναγία. Επιτέλους, το περίμενα. Δεν θα φύγεις εσύ αυτή τη φορά, έχω φύγει εγώ πρώτα. Και στην έσκασε, δεν είχε πάρει τα χρώματά του και είχε πάρει το δικό σου. Άδειο το σπίτι. Έλα! Παίρνεις τα πράγματά σου και φεύγεις. Δεν προλαβαίνω όμως. Τι έγινε πάλι? Είναι μέσα στη βαλίτσα. Ωραία, για πες. Έρχεται. Τι κάνεις Και εκεί? εγώ. Τι κάνεις εκεί? Παίρνει τα κλειδιά του αμαξιού. Έλα ρε μαλάκα Το τώρα. ξανακάνει, κτέλ. Και σου λέει. Στην αστυνομία. Το έκανα. Α, εντάξει. Γελάει πως όλα αυτά, μπράβο. Μου παίρνει τα κλειδιά. Μπαίνει μπροστά στην πόρτα, μου λέει θα φύγεις από εδώ. Δεν φεύγω. Του λέω έτσι είσαι, κάτσε και θα δεις. Παίρνω το κινητό μου, παίρνω την αστυνομία τηλέφωνο και με το που δεν το πιστεύει στην αρχή και με το που με το σηκώνουνε, μου πετάει τα κλειδιά. Τι κατάλαβες τώρα? Και πάρ' τα κάνω τι καταλαβαίνεις. Δεν πρέπει να φύγω, θέλω. Ωραία, ναι και. Φεύγει από την πόρτα. Είχα μαζέψει εγώ κάποια πράγματα, δεν είχα προλάβει όλα. Και πάω στο αμάξι, με στα κλάματα, χαμός. Και δεν ξεκινάω ακόμα και έρχεται εκείνη την ώρα η αστυνομία. Με ρωτάνε τι έγινε, μετά πάνε μιλάνε και σε εκείνον. Πού να σας εξηγώ, παιδιά. Φτιάξτε καφέ. Δεν την ξέρω την κοπέλα. Είμαστε 7 χρόνια, καθίστε. Για πες. Και μου κάνουν θες να περιμένουμε να μαζέψεις τα πράγματά σου να φύγεις, λέω ναι. Και γιατί δεν τον συλλάβανε? Γιατί μου κάνει αυτός, θες να οδηγηθούμε στο τμήμα και αυτά, λέω όχι. Απλά πιο πολύ για να φοβηθεί. Για να μπορέσω να φύγω. Και όντως περιμένω, μαζεύω τα πράγματά μου, φεύγω. Προφανώς δεν θέλω να πάω σπίτι τέτοια ώρα. Οι γονείς μου δεν ξέρουν κάτι. Και πηγαίνω σε ένα ξενοδοχείο. Ωραία, οκ. Βέβαια υπάρχουν 1,5 χρόνος μετά από αυτό. Έχει κι άλλο. Καλά, αυτό ήταν light τώρα. Μια εβδομάδα δεν μιλάμε, ήταν έξαλλος που εγώ κάλεσα την αστυνομία να λέει τα χειρότερα σε όλους. Και τέλος πάντων μετά βλέπω στο Instagram μου στέλνουν κάτι προφίλ ψεύτικα και ξέρεις τι κάνει ο εγκομενός σου εκεί που λέει ότι δουλεύει και κάτι τέτοια. Και τύπου μηνύματα ότι έχει άλλες, ενώ μου λέει ότι δουλεύει το προηγούμενο διάστημα, από ψεύτικα προφίλ. Του τα στέλνω και τον παίρνω τηλέφωνο και του λέω μην τολμήσεις και με ξανενοχλήσεις και για ποιο λόγο πιάνουν στο στόμα τους αυτοί εμένα. Και όχι στείλτα μου, δεν είμαι εγώ και δεν ξέρω ποιος είναι. Να πάμε στην αστυνομία, πάλι αστυνομία εδώ. Το βρήκε το κορπάκι. Θέλω να δω πόσα από όλα αυτά καταλήγουμε στο σκύλο. Εν τέλει δεν ήταν δικά του το προφίλ. Μου λέει να βγούμε να μιλήσουμε. Πω, μπρο. Ναι. Τέλος πάντων, τα ξαναβρίσκουμε. Μπράβο ρε εσύ. Αλλά Να ζήσετε. μου κάνει, άμα θες μου λέει να μείνεις σε μένα. Του λέω στην αρχή όχι. Αχ, Θεέ μου. Ωραία. Τα ξαναπάτε, πας στην αρχή του λες όχι, μετά όμως σίγουρα πας και μένεις μαζί του. Ναι, αλλά χωρίς. Χωρίς. Τέτοια αγάπη. Ποιος χώρισε, έλεγα. Χωρίς τι. Κανείς δεν έχει χωρίσει μέχρι τη στιγμή. Χωρίς να μεταφέρω και τα πράγματά μου. Κοίτα, μια βελτίωση. Είναι. Μια βελτίωση. Τέλος πάντων, δεν πήγαινα όμως κιόλας κάθε μέρα στην αρχή. Ναι. Back to back η βελτίωση. Παίξτε και λιγάκι αδιάφορα. Αυτός βελτιωνόταν λίγο, ήταν πιο normal. Αγόρι μου, είσαι ηλίθιος. Εγώ όχι. Εγώ μπορεί. Όχι, βελτιώθηκε. Και ήταν ο τελευταίος χρόνος που είπαμε ότι είμαστε καλά. Και μετά σε ποιο χρόνο? Και μετά πάμε? έρχεται και το σκυλί. Ναι. Και μετά έρχεται και το δαχτυλίδι που του λες όχι. Ναι. Και φτάνουμε στον 8ο χρόνο, στην 8η σεζόν του Game of Το Thrones που... σκυλάκι έχει φτάσει ενός. Γιατί κουτάβι σου πήρε, είμαι σίγουρος. Ναι, μου πήρε 2 μηνών κουταβάκι. Βέβαια, σίγουρα. κάνει και Το έτσι. Doberman έτσι να είναι. Ναι, γιατί το πήρα. Εν τέλει. Το Έχεις σκυλί είναι ακόμη. σε σένα. Ευχαριστώ. Το λένε, πώς το λένε. Δίας. Και πώς σπάει αυτό. Όλο το χειμώνα ψάχναμε για σπίτι. Προσπαθούμε εδώ και 8 χρόνια. Δεύτερο σπίτι. Πιο μεγάλο, ναι. Για το μαλτεζάκι δεν χώραγε. Είχε ένα πουντρόμι το μαλτεζάκι και αυτοί δεν χωράγανε. Ψάχνετε σπίτι όλο το χειμώνα. Και τι γίνεται λάθη. Μετά η Δεν νύχια. μπορώ να μιλήσουμε. Βρήκαμε 2-3, πηγαίναμε, τα είδαμε, ήμασταν στα χαρτιά. Θα το παίρνει πάνω του το όλο θέμα. Στην αρχή για να αγοράσει, μετά δεν βγήκε, μετά το είπαμε για ενίκιο. Εγώ τα επόμενα χρόνια, επειδή χρωστάω και αγροτικό, θα φύγω. Επομένως,
Είπαμε μετά να το τρενάρουμε λιγάκι και τα αφήσαμε προς το παρόν. Λέμε θα μείνουμε σε αυτό που ήδη έχουμε και το ξαναβλέπουμε. Ναι. Κυλάει ο χειμώνας μια χαρά, όλα καλά, χωρίς τσακωμούς. Εγώ πιο ελεύθερη πλέον. Στην Τριπολιτσά είμαστε. Εσύ είσαι πιο ελεύθερη σε τι? Να μπορώ να βγαίνω Στο μπαλκόνι. και βράδυ. Και βράδυ. Και βράδυ και κάθε μέρα και με τους φίλους μου και τις φίλες μου. Και κάπως έτσι. Άρα χωρίζετε όταν ήταν normal. Κάτσε, γιατί δεν μας έχει πει να μην χωρίσει. Πανέφτιαξε όμως. Όχι, normal. Οπότε έχουμε τρενάρει το σχέδιο σπίτι. Είμαστε κοντά στο τέλος εδώ πέρα. Ωραία. Για πάμε. 8 χρόνια. Και πάμε να χωρίσουμε. Ναι. Γιατί πάμε να χωρίσουμε? Λοιπόν, εγώ πάω διακοπές το καλοκαίρι τον Ιούλιο, 3 μέρες. Είχα μια εβδομάδα άδεια. Πάμε 3 μέρες, μετά γυρνάω. Πολύ καλά, μια χαρά στις διακοπές. Χωρίς μούτρα, χωρίς τίποτα. Μετά μου κάνει, θα πάω κι εγώ, μου λέει, με τους φίλους μου μετά από 2 εβδομάδες. Του λέω, ωραία, του λέω να πας. Εμείς είχαμε κανονίσει να πάμε διακοπές μέσα Αυγούστου. Θα με φιλοξενούσαν στο σπίτι που έχουμε σε ένα νησί. Και τέλος πάντων πάει διακοπές με τους φίλους του προς Πελοπόννησο και δεν πολύ μιλάμε. Γενικά το τελευταίο δίμηνο-τρίμηνο είχε αραιώσει πολύ επικοινωνία. Ενώ δεν είχε προηγηθεί κάτι, δεν τσακωνόμασταν, ήμασταν σχετικά καλά. Τέλος πάντων, εκεί που έφυγε εκείνος διακοπές, μιλάμε το πρωί, μετά από περνάει 1-2 μέρες, την Τρίτη. Παιδιά, τώρα κρίνουμε. Ναι. Έτσι είναι απίστευτο. Την Τρίτη εμφανίστηκε ο Πέτρος. Ακούτε και τι Για πάμε. Εν τω μεταξύ, εκείνη την ημέρα, περνάνε 3 μέρες, μου κάνει καλημέρα, όλα καλά. Καλημέρα. Μετά μου λέει θέλω να μιλήσουμε. Εντάξει, του λέω αύριο γυρνάω, θα μιλήσουμε. Του λέω και εγώ θέλω να μιλήσουμε. Και όχι, μου λέει τώρα. Του λέω τώρα δεν γίνεται, του λέω είσαι μακριά. Αύριο του λέω από κοντά καλύτερα. Όχι, όχι τώρα. Να παίρνει τηλέφωνο, να μην το σηκώνω. Όταν σταματάει όλη αυτή η τραγωδία, τον παίρνω τηλέφωνο. Έλα, του λέω τι κάνεις. Καλά είμαι, μου λέει θέλω να μιλήσουμε. Ναι, του λέω το είπαμε αυτό αύριο. Όχι τώρα. Και να ξέρεις, εγώ δεν μπορώ άλλο. Έλα ρε, αλήθεια. Εγώ δεν μπορώ άλλο. Εγώ δεν μπορώ άλλο, ό,τι είχα να δώσω το έδωσα. Εν τω μεταξύ, Εγώ σου το είπα, προσπαθεί να ξεπλέξει. Μπρο, θέλω να δω. Εν τω μεταξύ, πριν από όλο αυτό και πριν πάω κι εγώ διακοπές, να μου λέει θέλω να κάνω οικογένεια. Αφού θα περάτε σπίτι. Τι μου λες τώρα? Μου λέει τέλος πάντων, δεν μπορώ, θέλω να σταματήσει εδώ. Εγώ να μην θέλω να το δεχτώ με τίποτα. Παίρνω τα μάξι και πάω εκεί. Κάτσε κάτω, τελείωσε. Δεν γίνεται, ρε μαλάκα αυτό. Μπρο, μαλάκα, βλέπεις τι έχει καταφέρει ο τύπος. Ο τύπος, Δεν έχει μιλήσει 10 λεπτά. ο τύπος το έχει καταφέρει όλο. Να το γυαλίζει. Ο τύπος τα έχει καταφέρει. Τα κατάφερε. Της είπε θέλω να έχω, μετά από όλα αυτά, της είπε θέλω να έχω, που έχουμε Και ακούσει φταίς εσύ. όλους τους μήνες για κάθε χρόνο. Ναι, ωραία και δεν το The δέχομαι. Master Manipulator. Ναι, μαλάκα, the mastermind. Και πάω εκεί που ήταν. Τον παίρνω τηλέφωνο, του λέω πού είσαι. Να, εδώ με τα παιδιά. Του λέω πού, συγκεκριμένα, πες μου. Α, δεν μπορώ να σου πω. Του λέω είμαι εδώ που είσαι, πες μου που είσαι. Όχι, μου κάνει, δεν γίνεται. Μου λέει έχουμε έρθει σε ένα μαγαζί και ψωνίζουμε. Εντάξει, ρε άνθρωπο, πες μου που είσαι. Του λέω είμαι εδώ. Ξέρεις, μου λέει δεν είμαι στον δρόμο, μου λέει για Αθήνα. Του λέω τώρα δεν μου στείλω κάτι διαφορετικό. Όπω φιλέ. Πήγαινε σπίτι σου, μου κάνει και πήγαινε σπίτι μου, λέει θα σου στείλω όταν έφτασες. Γλυκούλης. Και... Ανησυχία. Και τέλος πάντων, οκ, λέω, θα πάω σπίτι σου και θα σε περιμένω. Όχι, μου λέει, δεν θα με βρεις εκεί. Και του λέω, πού θα σε βρω επιτέλους. Αυτός δεν ήθελε να μιλήσετε. Εδώ στην Έσπεθα. Όχι από κοντά. Να είμαι κι εγώ. Δεν μπορούσε να αντιμετωπίσει. Εν τέλει, αγάπη. Αδερφέ, μαλάκα, τρελαίνομαι. Όλα από 8,5 χρόνια. Πού πήγατε τελικά, πού μιλήσατε, πού χωρίσατε? Βρεθήκατε από κοντά. Βρεθήκαμε στην πλατεία του σπίτι μου. Σαν τα 15χρονα. Και εκεί πέρα το λύγει. Ναι, μετά από 2 μέρες αυτό. Είμαστε τώρα Αυγουστό. Μάλλον σε αυτό το διήμερο ενδιάμεσα που δεν μας είπε έγινε ο τρίτος παγκόσμιος. Στο τρίτο παγκόσμιο. Σε αυτό το διήμερο δεν μιλάτε. Όχι. Ωραία, βρίσκεσαι στην πλατεία, χωρίζετε. Τι σου λέει, τι του λες? Μου λέει ότι έχει κάνει σχέση μας στον κύκλο που έπρεπε. Τρίγωνο.
Όχι κύκλο. 5α ήταν αυτό, μπρο, όχι τρίγωνο. Πραγματικά. Ανάποδη. Ότι έχουμε διαφορετικές απόψεις σε κάποια θέματα, διαφορετικά θέλει. Ναι, εγώ δεν είμαι τρελή. Ότι εγώ βάζω προτεραιότητα τη δουλειά μου και τον έχω απ' έξω, ότι όποτε έχω χρόνο ασχολούμαι μαζί του και ότι θέλουμε διαφορετικά πράγματα, ότι δεν γίνεται εγώ να κάνω στο μέλλον πράγματα με το ζόρι, τύπου οικογένειες, παιδιά που εγώ δεν το ήθελα και ήρθε η ώρα να το λήξουμε. Κάπως έτσι κυλήσε η μία μισή ώρα στο όρθιο στη πλατεία. Και εσύ του λες, ωραία. Ναι, το προσπάθησα, του λέω... Τι προσπάθησες? Το προσπάθησα. Παιδιά, γιατί ο Ιας να μην έχει μια κάμερα πάνω του αυτή τη στιγμή. Συγγνώμη, τι προσπάθησες ακριβώς? Να το Ναι. Γιατί, τι είχε το παιδί, ρε μαλάκα. Τέλος πάντων, εγώ τις προηγούμενες 2 μέρες που δεν ήθελα να μιλήσουμε από κοντά, να μην μπορώ να κοιμηθώ, να είμαι χάλια όλη μέρα. Οπότε χωρίζετε εκείνη την ημέρα και μετά έχετε χωρίσει για πάντα τώρα. Εδώ και 2 μήνες δεν έχετε μιλήσει καθόλου. Δεν έχω μιλήσει εγώ μαζί του. Έχω μιλήσει οι γονείς μου. Τι ίδιες αυτές σχέσεις έχουν? Θα σου πήρε τηλέφωνο. Να τους πει τι. Περίμενε, οι γονείς σου δεν υποστηρίζουν τη φάση μαζί. Όχι. Α, εντάξει. Σε πήρε πρόταση να γίνει το σηκώσει και μετά πήρε τους γονείς σου? Όχι, με έσβησε καταρχήν από τα social όταν χωρίσαμε. Αλλά έχω τους φίλους του. Έβλεπε που είμαι, προφανώς. Και όταν είδε ένα συγκεκριμένο story, με άλλο πρόσωπο, Πήρε τη μαμά σου. πήρε τη γιαγιά μου. Πήρε τη γιαγιά της τηλέφωνο ο πρώην επειδή είδε ένα story. Η γιαγιά μου μετά πήρε εμένα και μου λέει με την ευχή μου. Γιατί της είχε πει ότι είναι διακοπές με τον κόμενο που τον είχε από τη σχέση μας. Άρα τον απάντησα και εγώ αυτό που χωρίσαμε. Ναι. Και ότι είναι διακοπές μαζί του. Έκανε gaslighting στη γιαγιά της. Λοιπόν, πάμε λίγο να κάνουμε ένα conclusion. Πάμε για το conclusion. Πάμε να κάνουμε ένα λίγο κλείσιμο. Η Γογό ήτανε σε μια σχέση 8 χρόνων και κάτι. Ωραία. Γίνανε κάποια τοξικά πράγματα. Κάποια. Είμαι ευγενικός. Στο τέλος, επειδή μιλάμε για ένα mastermind χειραγώγησης, την καταφέρνει εκείνη να προσπαθεί να τα ξαναβρούνε. Αυτός παίρνει τη γιαγιά της τηλέφωνο και κάπου εκεί είναι οι τελευταίες επαφές με αυτόν. Ναι. Και δεν ξαναμιλάμε ποτέ μέχρι και σήμερα. Εγώ όχι, δεν έχω μιλήσει. Οπότε μένει εκεί. Ναι. Δόξα, δόξα. Είσαι καλά. Είμαι πολύ καλά. Ωραία. Πρώτα απ' όλα θέλω να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ για αυτή την ιστορία. Ναι, εντάξει. Γιατί Πάθηση. είναι μια πραγματικά πολύ ωραία, τρελή ιστορία. Είναι και... Άθλος. Σαν να δες ταινία, εγώ έτσι νιώθω. Ναι, όχι. η μόνιμη Αυτά παραδείγμα. τα είχα εικόνες. Είναι άθλος. Εγώ είδα τώρα 8 επεισόδια στο κεφάλι μου. Ναι, αυτό ακριβώς. Θέλω να κοιτάξεις εκεί στην κάμερα και να δώσεις ένα μήνυμα στα άτομα τα οποία βρίσκονται σε τέτοιες καταστάσεις και πώς μπορούν να το διαχειριστούν. Σίγουρα όλο αυτό θα πρέπει να έχει τελειώσει πολύ πιο νωρίς και καλό θα ήταν να μην χάνουμε χρόνο. Έστω ότι μένουμε μέσα όμως. Δεν υπάρχει άλλη επιλογή. Νομίζω φεύγεις τρέχοντας. Έχεις καταλάβει ότι μας έχεις αφήσει άφωνος με όλο αυτό. Ναι, είναι έτσι. ευχαριστικό. Ευχαριστούμε πάρα πολύ την Γογό που ήρθε και έκανε μια κατάθεση ψυχής για τα 8,5 χρόνια της ζωής της. Γιατί είναι και 8,5 χρόνια, φίλε. Δηλαδή, στα 27 είναι το 1 τρίτο σου. Ναι. Καλά, είμαι και γαμός στα μαθηματικά, έτσι. Μαλακής. Γάμισες. 8 και 8, 16 και 8 και 27. Να μπείτε να κάνετε ένα subscribe, να φέρουμε και άλλα τέτοια άτομα εδώ πέρα. Comment, like, εγγραφές, δεν ξέρω τι άλλο κάνουνε. Και αν τυχόν πιστεύετε πως μπορείτε να πείτε μια τόσο καλή ή ακόμη και καλύτερη ιστορία, μπορείτε να μας στείλετε ένα μήνυμα στο Instagram. Σε ένα χρόνο από τώρα, που θα έχουμε χορηγούς και τέτοια, θα είμαστε σε πολύ μεγαλύτερο στούντιο, θα ξαναφέρουμε την Γογό να μας πει τα προηγούμενά της ή και τα επόμενα. Μπράβο. Μπορεί να έχει και το sequel μετά, περίμενε. Ελπίζω να μην τα ξαναφέρουμε τον πρώην της και έτσι θα κλείσει το επεισόδιο.